θέμα είναι αποκομιδή απορριμμάτων στο Δήμο Αργοστολίου. Το τελευταίο καιρό έχουν γίνει κοινωνοί έντονων διαμαρτυριών των συνδημοτών μας για την κατάσταση που επικρατεί με την αποκομιδή ή πιο σωστά τη μη αποκομιδή των απορριμμάτων. Το διαδίκτυο καθημερινά κατακλείζεται με φωτογραφίες σωρών απορριμμάτων έξω από τους χώρους, αλλά κυρίως φωτογραφίες ογκωδών αντικειμένων, πέρα από την άσχημη εικόνα, ιδίως εν μέσω της τουριστικής περίοδου, αποτελούν και αιστείες μόλυνσης για τους μόνιμους κατοίκους και τους επισκέπτες του νησιού μας. Δυστυχώς έχουμε χάσει προπολή το τίτλο του καθαρότερου νησιού. Πέρα από τις ευθύνες των ίδιων των δημοτών, που πετούν ανεξέλεγκτα τα σκουπίδια και τα αντικείμενα, στις οποίες έχουμε αναφερθεί πολλές φορές, υπάρχει μεγάλη ευθύνη του υπεύθυνου να συλλέξει τα απορρίμματα και κυρίως τα ογκώδη αντικείμενα. Στις αιτιάσεις των δημοτών για την κατάσταση, η Δημοτική Αρχή απαντά ότι δεν φταίει η ίδια, ότι φταίνε οι πολίτες και ότι σε κάθε περίπτωση δεν έχει αρκετά μέσα και προσωπικό για να μπορέσει να ανταποκριθεί στο έργο της. Μάλιστα, όποιον τολμήσει να δώσει λόγο για την κατάσταση που επικρατεί, το καταγγέλει ότι τάχα δεν σέβεται την προσπάθεια των εργαζομένων στην καθαριότητα. Η πραγματικότητα όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι ότι η ίδια δεν τη σέβεται. Καθώς δεν έχει φροντίσει αφενός να εξυγχρονίσει τον στόλο των απορριμματοφόρων, που συνεχώς παρουσιάζουν μηχανικά προβλήματα, και αφετέρου δεν υποχρεώνει τον υπεύθυνο συλλογής των απορριμμάτων να τηρεί τις υποχρεώσεις που έχει αναλάβει, μολονότι πληρώνεται για αυτές αγορά. Πιο συγκεκριμένα, οι περισσότεροι συμπολίτες μας πιστεύουν ότι η ΕΔΑΚΗ είναι υπεύθυνη για τη συλλογή των απορριμμάτων, ενώ στην πραγματικότητα το έργο αυτό το έχει αναλάβει η ιδιωτική εταιρεία. Η εταιρεία αυτή με αντίτιμο εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ έχει αναλάβει στο Δήμο Αργοστολίου την εκτέλεση εργασιών αποκομιδής μεταφόρτωσης και μεταφοράς των στερεών αποβλήτων, των ανακυκλώσιμων υλικών, τους μπλε κάδους που λέμε, των ογκωδών αντικειμένων ή των μπάζων και των προϊόντων ανακαίνησης και κατεδαφίσεων, τις εργασίες αποψήλωσης, κλάδευσης στερισμάτων επαρχιακών οδών, μολονότι οι επαρχιακές οδοί δεν ανήκουν στην αρμοδιότητα του Δήμου, αλλά είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας, την προετοιμασία και τον καθαρισμό των παραλιών, καθώς και υπηρεσίες διοικητικής υποστήριξης για τις ανάγκες της ΕΔΑΚΗ. Όλα αυτά τα έργα που σας ανέφερα προηγουμένως αναφέρονται στις συμβάσεις που υπογράφονται μεταξύ της ΕΔΑΚΗ, όπως αναθέτουσα αυτής, και της εκάστοτε ιδιωτικής εταιρείας που προκύπτει μετά από διαγωνισμό. Από το έτος 2022 και μέχρι και φέτος, η ίδια εταιρεία μειοδοτεί στο σχετικό διαγωνισμό και συμβάλλεται με την ΕΔΑΚΗ. Ο Δήμος του Αργοστολίου το έτος 2021 πλήρωσε στην ΕΔΑΚΗ για την αποκομιδή των απορριμμάτων το ποσό του 1.042.000 ευρώ, για να μην σας κουράζω, το 24 2.062.595 και για το έτος 2025 έχει αναγραφεί στο προϋπολογισμό το ποσό των 2.361.250 ευρώ. Το σημαντικό, για να μην σας κουράζω τα ποσά, είναι ότι από το 2021 μέχρι το 2025 η αύξηση του ανταλλάγματος του εργολάβου είναι 126%. Επαναλαμβάνω, 126%. Σε 4 χρόνια δηλαδή έχει υπερδιαπλασιαστεί το ποσό το οποίο ο Δήμος Αργοστολίου αλλά και η ΕΔΑΚΗ καταβάλει προς τον εργολάβο. Όσον αφορά τις συμβάσεις της ΕΔΑΚΗ με τον εργολάβο, μόνο μέσα σε ένα έτος, από το 24 στο 25, η αύξηση ανέρχεται πάνω σχεδόν $500.000 ευρώ, 500.000 ευρώ. Τα ποσά αυτά λοιπόν δίνονται, ενώ η ΕΔΑΚΗ, προσέξτε και αυτό, παρέχει στην ανάδοχο εταιρεία τα οχήματα δωρεάν για να γίνεται η συλλογή των απορριμμάτων, τα απορριμματοφόρα δηλαδή, που στην πραγματικότητα ανήκουν στον Δήμο, παρότι στις συμβάσεις αναφέρονται ότι είναι στη διακριτική ευχέρεια της ΕΔΑΚΗ να παρέχει τα συγκεκριμένα οχήματα και βέβαιως πληρώνει και τα κάψιμα των οχημάτων. Δηλαδή το μόνο που κάνει η ανάδοχος εταιρεία είναι να παρέχει το προσωπικό. Μολονότι λοιπόν από την ύπαρξη των προαναφερόμενων τεράστιων αυξήσεων, θα περίμενε κανείς ότι η παροχή των υπηρεσιών που παρέχει η αναθέτουσα εταιρεία κάθε χρόνο θα βελτιώνεται, όπως περιέγραψα παραπάνω, η κατάσταση στην αποκομιδή των απορριμμάτων χρόνο με τον χρόνο χειροτερεύει. Η μόνιμη δε εποδός για να δικαιολογηθούν οι υπέρογγες αυξήσεις είναι η αύξηση του μισθολογικού κόστους. Δυστυχώς όμως οι μισθοί των εργαζομένων αυξήθηκαν πολύ λίγο την ώρα που διπλασιάστηκε το κόστος της αποκομιδής. Ένας μισθός εργάτη, παραδείγματος χάρη, είναι γύρω στα 850 ευρώ για να κάνει τις κάνουμε. Αυτό που κάνει εντύπωση
είναι ότι η εν λόγω εταιρεία στη σύμβαση του έτους του 2024 αναλάβανε να παρέχει στην ΕΔΑΚΗ για τις επιπλέον υποστηρικτικές δράσεις προς το Δήμο Αργοστολίου 8 διοικητικούς υπαλλήλους, η ΕΕ, τα ΠΕ και ΔΕ. Και επιπλέον παρέχει κι άλλους 4 διοικητικούς υπαλλήλους για υποστηρικτικές δράσεις προς τους Δήμους Αργοστολίου, Κυψελίου και Σάρνης. Δηλαδή, για το 2024 παρέχει 12 διοικητικούς υπαλλήλους, οι οποίοι το 2025 γίνονται 16, αυξάνονται. 16 διοικητικοί υπάλληλοι. Επίσης, ενώ η ιδιωτική εταιρεία έχει αναλάβει μεταξύ άλλων, όπως σας είπα και προηγουμένως, τις υπηρεσίες προετοιμασίας και καθαρισμού των παραλιών, ο Δήμος Αργοστολίου μέσω απευθείαν αναθέσεων, ακούστε, τα τελευταία 3 χρόνια έχει δώσει σχεδόν 90.000 ευρώ σε απευθείας αναθέσεις σε εργολάβους για να κάνουν τον καθαρισμό παραλιών που έχει αναλάβει η εταιρεία μέσω των συμβάσεων που υπογράφει από την ΕΔΑΚΗ. Τέλος, πρόσφατα είδε στο φως της δημοσιότητας ανακοίνωση της ΕΔΑΚΗ ότι αναζητά οδηγούς απορριμματοφόρων οχημάτων και εργάτες αποκομιδής απορριμμάτων για μόνιμα και πλήρη απασχόληση. Με βάση λοιπόν το αναφέρω, θα ήθελα να κάνω τις εξής ερωτήσεις. Αν είστε ευχαριστημένοι από την παροχή των υπηρεσιών της αναλόγου εταιρείας και αν πιστεύετε, γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι είναι ανάλογες οι υπηρεσίες που παρέχει με την αμοιβή την οποία λαμβάνει, για ποιο λόγο στο κόστος αποκομιδής των απορριμμάτων υπερδιπλασιάστηκε, όπως ανέφερα προηγουμένως, μέσα σε 4 χρόνια, πώς εποπτεύεται η ΕΔΑΚΗ ως αναθέτουσα αρχή την τήρηση των συμβάσεων και τι παρεμβάσεις έχετε κάνει προκειμένου να βελτιωθούν οι υπηρεσίες της αναλόγου εταιρείας και με ποια έργα? Γιατί η ΕΔΑΚΗ έχει προκηρύξει ως μέρος του σημαντικού έργου τις εργασίες αποψήλωσης και κλαδεύσης ερισμάτων των επαρχιακών οδών, όταν είναι γνωστό πως η αρμοδιότητα των επαρχιακών οδών ανήκει στην περιφέρεια, η οποία μάλιστα σήμερα εκτελεί τις συγκεκριμένες εργασίες με δική της εργολαβία? Σε ποιες θέσεις απασχολείται το διοικητικό προσωπικό που παρέχει η ιδιωτική εταιρεία στην ΕΔΑΚΗ? Για ποιον λόγο ο Δήμος Αργοστολίου πληρώνει άλλους εργολάβους για να καθαρίσουν τις παραλίες, ενώ αυτό αποτελεί σημαντική υποχρέωση της αναλόγου εταιρείας? Και πού θα χρησιμοποιηθούν οι οδηγοί και οι εργάτες που ζητά να προσλάβει με την πρόσφατη διακήρυξή της η ΕΔΑΚΗ? Ευχαριστώ πολύ. Σχεδόν κοινή ερώτηση που κάνει ο Γιάννης και ο Κούρης και ο Γιάννης Κουρούκης σημαίνει ότι δεν είναι πολιτική χρειά για να δημιουργήσει πολιτική αρχή. Είναι μια πορεία στο οποίο αυτή η παρεξήγηση έχει δημιουργηθεί από δημοσιεύματα που έχουν κάνει καιρούς, από διάφορους πολιτικούς δραστηριούς, κάτι που αναγραφούν στο κάτοικο, το έχουν διαβάσει στο κάτοικο, που ενδεχομένως είναι και κάτι που ο ίδιος άνθρωπος τα γράφει, που θέλει να δημιουργήσει μια εντυπώση ότι κάτι συμβαίνει, κάτι γίνεται παράδειγμα και δεν υπάρχει. Λοιπόν, καλό είναι λοιπόν αυτή οι δύο ερωτήσεις. Συμμετέχουν να το πούμε δημόσια και να απαντηθούν τα ερωτήματα, να μην υπάρχουν σκιές. Γιατί δεν το κάνουμε είναι να μένουν σκιές σε κάτι που δεν υπάρχει κάτι που να χρειάζεται να υπάρχουν σκιές. Εξηγούμε. Ξέρουμε πολύ καλά γιατί κουβεντιάζουμε και λέμε η δουλειά, η εργασία είναι ίδια. Δεν είναι η ίδια δουλειά. Έχει το δύο τελευταία χρόνια, ο όγκος ο οποίος έρχεται δίπλα από τους κάδους είναι τεράστιο. Αναφέρομαι από την εποχή που βγήκε η υποχρεωτικότητα το να καθαρίσουν όλοι τα χωράφια του στα οικόπεδα του οικισμού κλπ. Ο Δήμος προέκυψε από το Δήμο χωρίς να έχει καμία οικονομική ενίσχυση να συλλέγουν τεράστιες ποσότητες από ξερά κόρτα, κομμένα κλαδιά κλπ. Δίπλα από κάθε κάδο. Το μιλάμε όχι για ένα φορτηγό, χιλιάδες φορτηγά ποσότητα που μαζεύουν κτλ. Επιπλέον η κεφαλονιά. Η κεφαλονιά πάει καλά, έχει οικοδόμηση, πηγαίνει καλά, έχουν οικοδομές, τρεις οικοδομές, τα οποία αντί να κάνουν αυτό που υπογράφουν τις συμβάσεις όταν κάνει κάποιος ένα διάρκεια, το να πηγαίνει τα υλικά, τα μπάζα από την οικοδομή, τα υλικά τα διάφορα για ανακύκλωση και να τα πάει και έχει υπογράψει ένα οικοδομή. Σύμβαση επειδή δεν υπάρχει η πολιτεία να το ελέγχει γι' αυτό. Αν αυτό συλλογεί τη σύμβαση που βγάζει την άδεια, γύρω από κάθε κάδο υπάρχουν μεγασάκι με οικοδομικά υλικά και μαζεύουν και όλες τις οικοδομές μαζεύουμε εμείς τα μπάζα. Αν πείτε γιατί το κάνετε αυτό και κάνετε μια δουλειά που δεν είναι δική σας. Γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα αστυνόμευση, δεν έχουμε την πολιτική αστυνομία, δεν έχουμε δυνατότητα να είμαστε δίπλα από κάθε κάδο. Αυτό που συμβαίνει. Αυτό που συμβαίνει είναι τρομερό, το βλέπετε. Και δεν είναι θέμα ότι δεν κάνει κάποιο Δήμος, δεν κάνει.
οι κάδοι περνάνε τα πνευματοφόρα και τα μαζεύουν. Τα δίπλα τους κάδους, δηλαδή μιλάμε, είναι πρωτεύουνα ακόμα να υπάρχει λιγότερα DCB που έχει ο Δήμος. Τα DCB και τα φορτηγά καθημερινά να γεμίζουν φορτηγά τόμους και να μαζεύουν μπάζα και διάφορα ογκώδη για να τα μεταφέρουν να πάνε στο Λιξούρι. Και μιλάμε τώρα από τον Πόρο στο Λιξούρι να τεράσει το κόστος. Αυτό καθημερινά. Δίνει ένα αγώνα για την καθαριότητα. Κάθε δημοτική ενότητα, Λιβαθό, Αργοστόλη, τα χωριά, παντού, Πόρος, Κάβα κτλ. Τεράστιες ποσότητες. Και αυτό θεωρώ το βλέπετε. Το βλέπετε, το γνωρίζετε, το παρατηρείτε. Και έπρεπε και όλοι μας, όλοι τους δημοτικούς που είναι να καταγγείλουν αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Δεν τηρείται ο κανονισμός καθαριότητας. Και υπάρχει μια δυναμία από το Δήμο να ελέγξει αυτόν τον κανονισμό και να επιβάλλει τα πρόστιμα. Στα μάτια με μπροστά τα βλέπουν, να ξεφορτώνουν φορτηγά. Υπενθυμίζω σε όλους ότι έχουν έρθει από Αργοστόλη, ιδιώτη εργολάβου, τα μπάζα με μεγασάκους και δεν υπάρχει στο τραπεζάκι, μέσα σε ένα ρέμα μέσα. Δηλαδή αυτά που συμβαίνουν δεν καταλαβαίνω, γιατί κάτι πρέπει να γίνει σε αυτό. Άρα λοιπόν οι ποσότητες καμία σχέση τα τελευταία 2 χρόνια με τα προηγούμενα χρόνια. Είχαμε πάντα μια πίεση προτού ξεκινήσει η τουριστική περίοδος, αλλά μετά σταματάει. Τώρα δεν σταματάει, συνεχίζει με τον ίδιο ρυθμό. Ξέρετε πολύ καλά ότι έχει ανέβει το κόστος. Έχει ανέβει το κόστος και του προσωπικού, αλλά και των καυσίμων του κόστος της λειτουργίας. Επιπλέον, η Εδακή έχει ένα στόλο γερασμένο, έχει φορτηγά πραγματοφόρα 20 και πλέον χρόνο. Εκτός από το Δήμο Αποστολίου που αγόρασε ένα μεγάλο καινούργιο και ένα μικρό και το παρέδωσε με Εδακή, οι άλλοι δήμοι δεν βοήθησαν και αυτά λοιπόν είναι πολύ δαπανηρά. Φαντάζομαι ότι είναι συνέχεια με λάδια, υδραυλικά, με οτιδήποτε να τα συντηρούν και να μένουν στον δρόμο. Και να μην κάνουν κυβερνήσεις γιατί έχουν πρόβλημα συντήρησης και είναι πρόβλημα μεγάλο. Πρέπει να υπάρξει τρόπος να αναρωθεί ο στόλος και να έρθουν καινούργια πρωτοβόρα. Αυτό εμείς δεν μιλούμε ότι είναι εκεί για το κόστος αυτό. Αν χρειαζόμαστε 20 φορτηγά ή 15, δεν δίνουμε χρήματα εμείς για αυτά τα φορτηγά. Δηλαδή πρέπει αυτό να το υπομισθούν οι Δήμοι. Πιέζουν τους άλλους Δήμους να κάνουν και αυτοί κάποια αγορά καινούργια πρωτοβόρα για να έχει ένα στόλο καινούργιο και να είναι εξωπρεπή. Αυτό λοιπόν. Ξέρετε πολύ καλά ότι κάθε χρόνο αποχωρούν οι εργάτες και εργαζόμενοι στην καθαριότητα και από το Δήμο και από τους συμβασιούχους που είναι και εκεί αορίστου χρόνου και υπάρχουν διάμεση σύνταξη. Άρα λοιπόν το μειώνεται η δυνατότητα του Δήμου και αναγκαστικά προσφέρει στην Εδακή. Αυτό το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι ο Δήμος κάνει μια προγραμματική με την Εδακή με βάση τις υπηρεσίες που θέλει να προσφέρει η Εδακή στο Δήμο και πληρώνεται πώς πρέπει να τις τις υπηρεσίες. Με τα άτομα. Δηλαδή για να πληρωθεί από το Δήμο η προγραμματική, πέρα από την συχνότητα των δρομολογίων, το πρόγραμμα το οποίο περιγράφεται στην προγραμματική είναι και τα άτομα. Πρέπει να έρθει η μισοδοσία των ατόμων αυτών στο λογιστήριο του Δήμου για να πληρωθεί η Εδακή, η προγραμματική. Δηλαδή η προγραμματική αυτή είναι κανονικά με άτομα, που είναι κανονικά τη μισοδοσία τους και συγκεκριμένη. Αυτό που βλέπετε και υπάρχουν ανακοινώσεις, ο εργολάβος αυτός στην Εδακή δεν φέρνει προσωπικό από την Αθήνα. Δεν φέρνει οδηγούς από την Αθήνα ή εργάτες από την Αθήνα. Φανταστείτε να το έκανε και αυτό. Δεν θα υπήρχαν, δεν υπάρχουν σπίτια να μείνουν αυτοί, δεν υπάρχει δυνατότητα το πώς θα πήγαινε διπλάσιο. Το προσωπικό το βρίσκει και βοηθάει και Εδακή από εργαζομένους, οδηγούς, εργάτες που υπάρχουν στην κοινωνία. Μιλάτε 45 λεπτά και μην να μιλήσουμε 3 λεπτά. Αυτό πρέπει να είναι. Μάλιστα. 45 λεπτά χωρίς να πάρουμε απάντηση. Πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό το πράγμα. Άκουσα για το νομικό πλαίσιο, για το καταστατικό, τα άκουσα όλα. Απαντήσεις δεν έλαβα. Οι ερωτήσεις είναι σαφέστατες. Είναι σαφέστατες. Παναγί, ξέρω πολύ καλά τι μου λέει. Παρακαλώ, Παναγί. Είναι σαφέστατες.
Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Από το 21 μέχρι το 25 το κόστος για να είναι 126%. Και σας ρωτάω γιατί γίνεται αυτό και αρχίζετε και μου λέτε ξέρεις τώρα μαζεύουμε περισσότερα κλαδιά, μαζεύουμε και τα μπάζα που δεν τα μαζεύουμε εμείς, τα μαζεύουμε ο Δήμος τελικά, είπε μετά ο Δήμαρχος. Ξέρεις, έχουν φύγει και πολλοί εργαζόμενοι. Πόσους εργαζόμενους και μόνιμους έχουν συντάξει εδώ τη βία αυτά τα 4 χρόνια η εδακή και ανέβηκε το κόστος. Ανέβηκε λέει το μισθολογικό κόστος, μην το λέτε αυτό. Είναι ντροπή για τους εργαζόμενους να το λέτε αυτό. Να διπλασιάζεται η αμοιβή και οι εργαζόμενοι όσα παίρνουνε. 900 ευρώ παίρνουν οι άνθρωποι. Μην το λέτε λοιπόν αυτό. Μπερδέψατε τα καύσιμα. Ποια καύσιμα? Αυξήθηκαν τα καύσιμα. Ποια καύσιμα? Τα καύσιμα τα πληρώνει εκεί. Δεν υποχρέωσε το εργολάβο που ανέβηκε το κόστος της σύμβασης. Τι είναι αυτά που λέτε? Μας κοροϊδεύετε. 126% για να έχουμε αυτά τα χάλια έξω. Για να έχουμε αυτά τα χάλια. Είστε ευχαριστημένοι και μου λέτε τι έγινε το 15, το 18. Μα τότε δεν πληρώναμε αυτά τα λεφτά. Δεν πληρώναμε αυτά τα λεφτά. 126% σε 4 χρόνια ανέβηκε το κόστος και δεν μαζεύονται τα σκουπίδια. Σας λέμε και σας ρωτάμε, γιατί έχετε βάλει, ξέρουμε να διαβάζουμε τη σύμβαση, γιατί έχετε βάλει μέσα να καθαρίζει ως έργο του εργολάβου, να καθαρίζει τις παραλίες ή να κόβει τα χορτάρια σε επαρχιακές οδούς που είναι ευθύνη της περιφέρειας. Δίνει μια εξήγηση λοιπόν ο πρόεδρος και λέει, μα αυτό μας το επιτρέπει το καταστατικό. Το καταλαβαίνω. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Τα πληρώσαμε αυτά τελικά? Πόσο το κοστολογούσαμε αυτό? Πόσο το κοστολογούσαμε και πόσα εν τέλει πληρώσαμε? Και αφού ρε αδερφέ, ο Δήμος έχει αποφασίσει να τα δώσει σε ιδιώτη τους καθαρισμούς παραλιών με 6 συμβάσεις, τις 5 στον ίδιο. Από αυτά που κάνετε, τις απευθείας αναθέσεις στους ίδιους και στους ίδιους. Αφού λοιπόν αποφασίζετε να κάνετε αυτό, γιατί βάζετε και αυτό μες στο συμβατικό αντικείμενο για να ανέβει το αντάλλαγμα? Γιατί το βάζετε, αφού η περιφέρεια με δικό της εργολάβου κόβει τα χορτάρια? Γιατί το βάζετε και αυτό? Για να ανέβει το κόστος, γι' αυτό το βάζετε. Σας ρωτάμε για τα ογκώδη, σας ρωτάμε για τα ογκώδη, σας ρωτάμε για τα ογκώδη. Για μισό λεπτό από που κύριε Πρόεδρε, για μισό λεπτό, μιλάνε 45 λεπτά. Σας μιλάμε για τα ογκώδη, λέω. Σας μιλάμε για τα ογκώδη και δεν παίρνουμε απάντηση. Ο Δήμος τα μαζεύει και πληρώνει τον εργολάβο. Αυτή είναι η αλήθεια. Και βγαίνει ο Δήμαρχος Σαμπούρης και λέει: εγώ θα σας κλείσω φυλακή για τα ογκώδη. Μα δεν είναι δική του δουλειά. Δεν είναι δουλειά του εργολάβου. Είναι δεν διαβάζει τη σύμβαση, Δήμαρχε. Δεν διαβάζει τη σύμβαση, Δήμαρχε. Δεν ξέρετε τι υπογράφετε αν διαβάζετε τη σύμβαση. Εάν δεν διαβάζετε τη σύμβαση, δεν ξέρετε τι υπογράφετε. Σας ρωτάω, πού εργάζεται το διοικητικό προσωπικό και γιατί κάθε χρόνο αυξάνεται? Από 12 πήγε 16. Και μου λέτε ότι ναι, εργάζονται. Ποιοι εργάζονται? Και ότι είναι πρόσωπα λέτε εδώ μέσα και δεν πρέπει να τα αναφέρω. Ξέρω να διαβάζω κύριε Δήμαρχε, ξέρω τι λέω. Οι δημοσιογράφοι που πληρώνονται μέσω της ΕΔΑΚΗ προσφέρουν υπηρεσίες στην ΕΔΑΚΗ ή απλά για να σας υπαλλήσουν? Δεν είναι ονόματα δημοσιογράφων εδώ μέσα. Δεν ξέρουμε τι γίνεται σε αυτόν τον τόπο. Δεν είναι σκάνδαλο αυτό? Είναι σκάνδαλο. Οι συμβάσεις αυτές είναι σκάνδαλο κύριε Δήμαρχε. Είναι σκάνδαλο, είναι σκανδαλώδης. Δεν μπορεί να πληρώνουν οι δημοσιογράφοι μέσα από την ΕΔΑΚΗ, από τον κόσμο, από τους δημότες για να σας τυραννίζουν εσάς. Αυτό το κάνετε μέσα από τις επιχειρήσεις. Εμείς θα το κόψουμε κύριε Δήμαρχε. Δεν θα πάμε στις εκλογές έτσι. Με αυτό το απόστημα να πληρώνετε δεξιά και αριστερά τους δικούς σας για να σας τυραννίζουν και να κάνουν αγώνα αύριο.